έξοδα. Η διακίνηση από την άλλη πλευρά των προϊόντων και των αγαθών έχει μειωθεί σε ιδιαίτερα ενισχυτικά επίπεδα. Και μαζί σε αυτό αν προσθέσουμε το κομμάτι το ανθρωπιστικό, ότι το περισσότερο προσωπικό των εταιριών βρίσκεται σε αναγκαστική άδεια, μαζί με το χρηματοοικονομικό κλειό, θεωρώ ότι είμαστε σε μια πάρα πολύ δύσκολη κατάσταση. Μιλάτε για μια παγωμένη αγορά. Μιλάω για μια όχι απλώς παγωμένη, μηδενική αγορά πλέον. Μιλάω για μια μηδενική αγορά και αν δεν υπάρξουν σύντομα γρήγορα εξελίξεις, θεωρώ ότι βρισκόμαστε σε καινούργιες συνθήκες τις οποίες δεν έχουμε ποτέ αντιμετωπίσει ούτε εμείς, αλλά ούτε και οι πατεράδες μας. Και τα μηνύματα τα οποία έχετε από το εξωτερικό, με όσους έτσι έχετε συναλλαγές, ποια είναι? Δεν θα ήθελα να σχολιάσω γιατί τα μηνύματα είναι δυστυχώς άσχημα. Και ο τρόπος με τον οποίο συμπεριφέρονται πλέον οι ξένοι προς εμάς, δηλαδή από εκεί που ήμασταν στην προπληρωμή όλων των παραγγελιών, έχουμε φτάσει στο πάγωμα και στο αδιέξοδο, ώστε να μην μπορούν ιδιαίτερα ευαίσθητοι κλάδοι όπως είναι φαρμακοβιομηχανίες κτλ. Να προμηθευτούν πρώτες ύλες. Και ως προς τα φρέσκα προϊόντα, εκεί υπάρχει πολύ μεγάλο ζήτημα επίσης, έτσι? Το ζήτημα αυτό θεωρητικά ακόμα δεν το έχουμε δει. Αυτό μέρα που περνάει θα διωγγώνεται και η αγροτική οικονομία θα έχει τεράστιο πρόβλημα από εδώ και πέρα. Μάλιστα. Σας ευχαριστούμε πολύ για την παρέμβασή σας. Εμείς πάμε να συναντήσουμε τώρα, κυρίες και κύριοι, τον Χρήστο Τσιγουρή για να δούμε, Χρήστο, τα μηνύματα των τελευταίων ωρών που στέλνει.